Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξετε αυτό το υπέροχο, αυθεντικό ιταλικό πανετόνε, το φερόμενο και ως ιταλική βασιλόπιτα. Η σύσταση αυτής της βασιλόπιτας, του πανετόνε, είναι πρακτικά ίδια ακριβώς με την σύσταση του τσουρεκιού. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Η διαδικασία μπορεί να γίνει σε μια κουζινομηχανή όπως θα το κάνουμε εμείς, αλλά μπορεί επίσης κάλλιστα να γίνει και με τα χέρια. Θα σας δώσω αναλυτικές οδηγίες και γι' αυτό. Αν πρόκειται να κάνετε τη ζύμη σε μια λεκανίτσα ζυμώνοντας με τα χέρια, θα πρέπει να διαλύσετε πρώτα τη μαγιά στο νερό και να προσθέσετε λίγο από το αλεύρι της συνταγής, να το αφήσετε μισή ώρα να ενεργοποιηθεί η μαγιά και στη συνέχεια θα προσθέσετε με όποια σειρά θέλετε τα υπόλοιπα υλικά και τελευταίο φυσικά το αλεύρι, και αφού ζυμώσετε τη ζύμη στη συνέχεια θα ενσωματώσετε το βούτυρο που αναφέρεται στη συνταγή. Αν το κάνετε σε μια κουζινομηχανή, τότε πολύ απλά στον κάδο του μίξερ θα προσθέσουμε 80 γραμμάρια νερό, 80 γραμμάρια γάλα, 2 αυγά, 220 γραμμάρια ζάχαρη, το ξύσμα από ένα πορτοκάλι ακέρωτο και καλά πλυμμένο, μία βανιλίνη, τον χυμό από ένα πορτοκάλι, δύο γραμμάρια μαστίχα, την οποία έχουμε τρίψει μαζί με ένα κουταλάκι ζάχαρη από την συνολική ποσότητα ζάχαρης της συνταγής, και προαιρετικά 1/4 κουταλάκι του γλυκού κακουλέ, 8 γραμμάρια μαχλέπι, το οποίο έχουμε τρίψει μαζί με λίγη ζάχαρη, και τελευταίο 740 γραμμάρια αλεύρι για τσουρέκι καλής ποιότητας. Αυτά είναι τα υλικά μας και τελευταία θα προσθέσουμε τη μαγιά, φρέσκια νοπή μαγιά, 25 γραμμάρια και μια πρεζά αλάτι. Το βούτυρο θα προσθεθεί στο τέλος. Κατεβάζουμε λοιπόν το γάτζο και ξεκινάμε να δουλεύουμε σε χαμηλή ταχύτητα μέχρι να ομογενοποιηθεί το μείγμα. Το μείγμα μας είναι έτοιμο. Στο σημείο αυτό θα προσθέσουμε 90 γραμμάρια βούτυρο σε θερμοκρασία δωματίου και θα ζυμώσουμε με την κουζινομηχανή για άλλα 5 λεπτά. Αν κάνετε τη διαδικασία με το χέρι, στο σημείο αυτό καλό είναι να ζυμώσετε για περίπου 15 με 20 τουλάχιστον λεπτά. Το πανετόνε μας έχει ζυμωθεί, μια ωραία καλοσχηματισμένη λία ζύμη, την οποία έχουμε τοποθετήσει μέσα σε μια λεκανίτσα, όπου έχουμε αλείψει τον πάτο και τα τυχώματα με μια κουταλιά της σούπας ηλιέλαιο. Θα σκεπάσουμε με διάφανη μεμβράνη
μια καθαρή πετσέτα κουζίνας και θα αφήσουμε τη ζύμη ένα ολόκληρο βράδυ μέχρι να διπλασιαστεί τουλάχιστον σε όγκο. Την επόμενη μέρα το πρωί λοιπόν το ζυμαράκι μας έχει φουσκώσει όπως βλέπετε. Έχει τουλάχιστον τριπλασιαστεί σε όγκο. Αυτό το οποίο θα κάνουμε λοιπόν τώρα είναι να ξεφουσκώσουμε το ζυμαράκι και να προσθέσουμε αποξηραμένα φρούτα και ξηρούς καρπούς. Μπορούμε να βάλουμε περίπου στα 100 γραμμάρια αποξηραμένα φρούτα και περίπου 100 γραμμάρια ξηρούς καρπούς. Σε ό,τι αφορά τα αποξηραμένα φρούτα, εμείς θα χρησιμοποιήσουμε ζαχαρόπικτο κερασάκι για το χρώμα, ζαχαρόπικτο κίτρο, και ανάμεικτες ζαχαρόπικτες φλούδες εσπεριδοειδών. Σε ό,τι αφορά στους ξηρούς καρπούς πηγαίνει πάρα πολύ το καρύδι. Όμως λόγω κάποιων διατροφικών αλλεργιών στην οικογένεια θα χρησιμοποιήσουμε φιστί και υγιεινής. Εσείς όμως σας συνιστώ να βάλετε καρύδι. Επίσης μπορείτε να βάλετε αμύγδαλο, φουντούκι, οποιοδήποτε ξηρό καρπό θέλετε. Να σας πω επίσης ότι μπορείτε να βάλετε αποξηραμένα δαμάσκηνα ψιλοκομμένα, χουρμάδες, βερικόκα, σταφίδες ξανθές και μαύρες. Καλό είναι αν χρησιμοποιήσετε τα φρούτα που μόλις ανέφερα να τα αφήσετε για ένα τεταρτάκι μέσα σε λίγο κονιάκ ή σε λίγο νερό για να απορροφήσουν λίγη υγρασία, αλλιώς θα είναι πάρα πολύ στεγνά. Τέλος, μην ξεχνάμε και την εκδοχή του πανετόνε με chips σοκολάτας, με σταγόνες σοκολάτας. Αυτό που θα κάνουμε λοιπόν τώρα είναι να ζυμώσουμε λίγο για να ανακατευτούν τα υλικά μας. Και είμαστε έτοιμοι για τη φόρμα. Εδώ έχουμε λοιπόν μια φόρμα για πανετόνε. Έχουμε αλείψει τον πάτο και τα τυχώματα με λίγο ηλιέλαιο και έχουμε βάλει αντικολλητικό χαρτί ψησίματος. Θα βάλουμε λοιπόν τώρα τη ζύμη μέσα στη φόρμα μας. Εδώ στο εσωτερικό. Φροντίζοντας η ζύμη να μην υπερβαίνει το 1 τρίτο της φόρμας. Γιατί το πανετόνε μας θα φουσκώσει. Η δοσολογία που σας δίνω είναι για 2 πανετόνε, όπως βλέπετε έχει μείνει περίπου η μισή ζύμη. Άρα λοιπόν θα φτιάξουμε 2. Και η φόρμα αυτή είναι μεγάλη. Εδώ έχουμε έναν κρόκο αυγού με μία κουταλιά νερό. Ανακατεύουμε πολύ καλά και θα περάσουμε την επιφάνεια του πανετόνε μας. Αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι να αφήσουμε το πανετόνε μας σε ζεστό μέρος μέχρι να τριπλασιαστεί σε όγκο. Η διαδικασία αυτή μπορεί να πάρει από 2 μέχρι και 4-5 ώρες ανάλογα με τη θερμοκρασία που έχετε στο σπίτι σας. Στη συνέχεια θα ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 170 με 180 βαθμούς Κελσίου για 42 με 44 λεπτά. Και το πανετόνε μας είναι έτοιμο. Και να βγάλουμε και το χαρτάκι από τον πάτο και δείτε πόσο ωραία έχει ψηθεί.
Να θυμίσω ότι με τη συνταγή μας έχουμε βγάλει 2 τέτοια υπέροχα πανετόνε. Αυτό το οποίο θα κάνουμε λοιπόν τώρα είναι προαιρετικά να πασπαλίσουμε με λίγη ζάχαρη άχνη. Και το πανετόνε μας είναι έτοιμο. Το πανετόνε θεωρητικά το έχουμε δανειστεί από την Ιταλική κουζίνα. Είναι αυτό που θα λέγαμε κατά κάποιον τρόπο η Ιταλική βασιλόπιτα. Βέβαια, διατηρώ κάποιες επιφυλάξεις στο αν και κατά πόσο πραγματικά πρόκειται για Ιταλική αυθεντική παραδοσιακή συνταγή, από τη στιγμή που ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, δηλαδή με ζύμη τσουρεκιού και με ξηρούς καρπούς και αποξηραμένα φρούτα που συμβολίζουν την αυθονία, φτιάχνανε την βασιλόπιτα στην Σμύρνη και γενικότερα στην Μικρά Ασία. Οι Μικρασιάτες δηλαδή Έλληνες. Όπως και να έχει, όποια και αν είναι η καταγωγή του, είναι νοστιμότατο και ειδικά με τη συγκεκριμένη συνταγή σας συνιστώ ανεπιφύλακτα να το δοκιμάσετε. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα σχόλια που μας αφήνετε με τις εντυπώσεις και τις απορίες σας. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε, καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά και να έχετε μια υπέροχη νέα χρονιά.